κρεαταγορά Κουτσικούνης στο Σταυρό Θεσσαλονίκης. Από το 1961 η κρεαταγορά Κουτσικούνης φέρνει στο τραπέζι σας ντόπιο φρέσκο κρέας κορυφαίας ποιότητας με πάνω από 60 χρόνια εμπειρίας, εκλεκτά κρεατικά και την εγγυημένη φρεσκάδα. Θα μας βρεις Νικολάου Πλαστήρα 7 στον Σταυρό Θεσσαλονίκης. Τηλέφωνο παραγγελιών 2397 061 101. Κρεαταγορά Κουτσικούνης, γιατί το καλό φαγητό ξεκινάει από το καλύτερο κρέας. Προς το Μιλωνά. Δημούδης ξανά για το Μιλωνά. Μιλωνά στη σέντρα. Χέρι, δεν έχει δοθεί κάτι. Ματσικόπουλος δεν μπόρεσε να κάνει κάποιο σουτ. Ο Καρακίτσος το σκέφτεται, το κάνει πάνω στα σώματα. Το σουτ πάλι στα σώματα. Πευθείας το πάει ο Μπρουτζάς. Το κάρι, του έφυγε η μπάλα. Πολύ μεγάλη ευκαιρία χαμένη. Τζάχος. Μπροστινή παλιά για τον Αλευρά. Αλευράς πάει να τσιμπήσει. Είναι κοντά για το 1-0. Ο Αλευράς το δοκάρι. Μπροστινή παλιά στην πράτη του Τσουράλη. Το σουτ. Μπρουτζάς με διπλή προσπάθεια μπλοκάρει. Έχει το Δημούδη. Τώρα στο Δημούδη μπάλα. Δημούδης. Κοντρόλ. Σουτ. Πάνω στα σώματα. Όλση. Πασαλής. Μιλωνά στο σουτ. Πάρα πολύ έξω. Μιλωνάς. Βαθιά μπαλιά για το Ματσικόπουλο. Ματσικόπουλο στο σουτ. Μπλοκάρει ο γκολκίπερ. Δημούδης. Το σκέφτεται, το κάνει. Πολύ ψηλά η μπάλα out. Πασαλής. Μπάλα που μακρύνεται. Ζάχος. Το σουτ του Ζάχου. Μπάλα out. Βαθιά παλιά, Ματσικόπουλος. Ωραία για τον Αλευρά. Το σουτ του Αλευρά μπλοκάρει ο γκολκίπερ. Ζαχαροπλαστείο Αυγερινός στην Ασπροβάλτα Θεσσαλονίκης. Φρέσκα γλυκά φτιαγμένα με αγνά υλικά, παραδοσιακά σιροπιαστά που σε ταξιδεύουν, δροσερά παγωτά για τις καλοκαιρινές μέρες, τούρτες και γεράσματα για κάθε περίσταση. Τηλέφωνο παραγγελιών 2397 024 48 4 και 2397 051 21 5. Θα μας βρεις Εμμανουήλ Παπά 5, Ασπροβάλτα Θεσσαλονίκης, Ζαχαροπλαστείο Αυγερινός, εκεί που το γλυκό γίνεται απόλαυση. Η εκτέλεση, Καρακίτσος δεν μπόρεσε να μπει στην πορεία της μπάλας. Ο Αλευράς, έχουμε κόρνερ. Μιλωνάς στο γέμισμα. Goalkeeper. Όλσε για τον Αλευρά. Αλευρά στο σούτ, έγινε κόντρα. Εύκολα μπλοκάρει ο goalkeeper. Τσουράλης δεν μπόρεσε να πάρει την μπάλα. Το γύρισμα, πέρασε η μπάλα. 0-1, απίστευτο λάθος από τον Τσουράλη. Μιλωνάς. Και εκτέλεση καλή είναι. Ματσικόπουλος, όχι. Out. Και Ζάχο. Και γυρίσει ο Μιλωνάς τώρα να καλύψει τον Ζάχο. Κάθε την παλιά στην πλάτη του Καρακίτσου. Δεν υπάρχει offside. Το σούτ, απίθανη ευκαιρία χαμένη. Αλλά αυτό που θέλει πιο πολύ τώρα ο Πάοκ Σταυρού είναι η νίκη. Όλση, πολύ κακό η μπάλα out. Κάθε την παλιά πέρασε το τέτα-τέτ. 0-2. Ξεκάθαρο προβάδισμα πλέον για τους φιλοξενούμενους να πάρουν μεγάλο διπλό. Διαμάκης. Και ένα σουτ, out την μπάλα. Ματσικόπουλος, κάθε την παλιά, Αλευράς. Η προσποίηση του Αλευρά ψάχνει χώρο να σουτάρει, θα σπάσει προς τα έξω. Πέναλτι! Πέναλτι παίρνει ο Αλευράς. Εκτελεί, μπάλα στα δίχτυα, μειώνει ο Πάοκ Σταυρού. 1-2 με τον Καρακίτσο. Ένα ψαλιδάκι πήγε να γίνει εδώ. Περνάει για τον Αλευρά. Ζάχος πήρε, το σκέφτεται, το κάνει. Πολύ κακό out. Μιλωνάς.
Έχει χώρο ο Μιλωνάς, μπάλα out. Όλση μπροστά για τον Ματσικόπουλο. Ματσικόπουλος. Πήρε την κόντρα Ματσικόπουλος. Το σουτ, η μπάλα out. Φέρει το μάτσα ίσια με τον Ματσικόπουλο. Μπάλα πέρασε δίπλα από το δοκάρι. Στην πλάτη της άμυνας. Η πάσα, το σουτ, ο Μπρουτζάς θα σώσει. Ανεβαίνει ο Πάοκ Σταύρου. Η σέντρα για τον Όλση. Ο Όλση πολύ κακή κεφαλιέ, μπάλα out. Με τον Αλευρά. Αλευράς εκεί που δεν κινείται κανένας. Βγαίνουν στην πλάτη της άμυνας οι φιλοξενούμενοι για το 3-1. Ο Μπρουτζάς μπλοκάρει. Το γέμισμα. Πέρασε η μπάλα από τον Καρακίτσο. Και εδώ τελειώνει το μάτς. 1-3.